Ένα ρεσιτάλ πιάνου απίλαυσαν στο Ελληνικό Μουσείο όσοι παρευρέθηκαν για την οικονομική ενίσχυση για την δημιουργία έδρας ελληνικών σπουδών στο Πανεπιστήμιο του Ιλινόη στο Σαμπέιν. Ο νεαρός Έλληνας, φημισμένος πιανίστας Κωνσταντίνος Παπαδάκης, απέδωσε υπέροχα έργα Ελλήνων συνθετών, του Χατζηδάκη, του Σκαλκότα, του Θεοδοσίου και άλλων, καθώς και αγαπημένα κομμάτια πολλών συγχρόνων συνθετών. Είναι μια προσπάθεια που δεν τελείωσε, αλλά μάλλον μόλις άρχισε. Η Ελληνική Παλμή, χορηγός επικοινωνίας της εκδήλωσης, κάλυψαν την εκδήλωση και φέρουν κοντά σας τον πολιτιστικό παλμό των γεγονότων που αγωνίζονται ενάντια στην φθορά να διατηρηθεί η γλώσσα, η παράδοση και ο πολιτισμός μας. Από τους νεανικούς παλμούς, ο Αλέξανδρος Φακλής μας μεταφέρει τον παλμό της τέχνης και του πολιτισμού που πλημμύρισε την αίθουσα του Εθνικού Μουσείου μας. Για τρόπους και ευκαιρίες να ενισχύσουμε την έδρα ελληνικών σπουδών, παρακολουθήστε τα ραδιοτηλεοπτικά προγράμματα των ελληνικών παλμών. Hi, this is Alexander Fakles for Hellenic Heartbeat, and we are at the National Hellenic Museum in Greektown, Chicago, in anticipation of a recital performance by renowned pianist Kostadinos Papadakis, originally from Crete and currently a professor at the New England Conservatory of Music in Boston. He is joining us this evening for a special fundraising event for the National Hellenic Museum and the University of Illinois Modern Greek Studies Program. And we will have complete coverage for you as the evening unfolds. The crowd is building in the lobby during a reception, and Kostadinos is doing a sound check, as you can hear behind me. So it's certain to be an exciting evening today, so stay with us. Musical performance tonight. I'd like to thank the consulate that took this event under their auspices and the Hellenic Professional Society of Illinois that also contributed to making this possible. And I'd just like to say that for me personally, this is a reunion with Kostadinos, with whom I went to school when I was ages 6 and 7. We grew up in the same hometown. And by chance, because of modern Greek studies that I became involved with when I moved to this country, I reunited with him 2 years ago, having last seen him perform in Athens in 1996 in a performance called Enotio to Sigi that had been choreographed by Dimitris Papayanu, the later choreographer of the Athens Olympics opening and closing ceremonies, music set by Katsilakis. Katsilakis had handpicked Kostadinos to be the pianist in that performance. So he's someone who has known Katsilakis personally, and that was also the last time that I saw him in 1996 before he began his journey in the US. So I'm personally moved and happy that they can have him with us tonight. Thank you all for coming.
Hi, this is Alexander Fackless, and we are at the piano recital by Konstantinos Papadakis at the National Hellenic Museum. And we are standing here with... Bettina Roussos. Hi, Bettina. Can you give us your impressions of the performance so far? We're at the intermission of the performance. I think it's amazing. The last piece was exceptionally beautiful. I think he's a tremendous and passionate pianist, and we're lucky to have him here. Do you have any background in classical music or performing arts? I took piano for about 8 years, but it doesn't really show. Can you appreciate the complexity and the artistry that's being displayed here tonight? It looks really hard. Well, for someone that's never taken any piano or music, it's pretty overwhelming. But I'm sure anyone that's done any piano could probably attest that it's an exceptional talent that we're listening to this evening. Yeah, I mean, he sounds absolutely amazing. Okay, well, thank you very much for speaking with us, and hopefully you'll enjoy the rest of the performance. Thank you very Michael much. Michael Mastorakis. And Michael, can you give us your impressions of the performance so far? Well, it's very reviving, very refreshing. Usually we don't see something like this performing in our town. I'm very proud for him that he made all the way from Greece. He made it all the way from Greece here, and also that as a Cretan, I'm even more proud because he represents something different than what you are used to. Do you have any background in music or performing arts? No, I just barely play Rotokratos in the piano, barely. do you have a particular point of view in terms of Greek music or something that you can come and give us some perspective? I'm not particularly a fan of a classical, but Hatzidakis is above and beyond all the Greek composers and performers, and through his all his plays, he made the Greek music a lot more modern by creating new terms and bringing something from the past too. And you can find hidden pieces there. Of the three pieces that we heard so far, was there something that stood out? I don't remember the names because they were first time I heard them. The fact is that you immediately recognize Hatzidakis. From the first notes, you know that's him, even if you don't know who's playing. Absolutely. Well, thank you very much for speaking with us, and enjoy the rest of the show. Angela Eve. Hi, Angela. Can you give us your impressions of the performance so far? We're at the intermission. I loved it. It was very intense. I liked the different levels that the pianist went to, and I found a lot of really deep and emotional dips, but then a lot of really light, airy parts as well. But a lot of things that I was really following the program, and I really felt the titles of the sequences really followed through with what he was doing emotionally as far as the pianist is concerned. What is your background when it comes to music or performing arts? I'm a performer. I'm a cabaret performer and a dancer, and I'm also a visual artist, and I'm also a fashion designer, so I combine a lot of different arts. So I like to pay attention to the details. Do you have any training in music that would enable you to more easily follow along, or just a trained ear? I wouldn't say I have training per se technically in music, but because I book a lot of music composers and a lot of bands with what I personally do with my dance troupe, and also with different performance art pieces I do, so I have to really follow what the music is saying and speaking to me, and I'm a big fan of all different types of music, so I just say I follow along really well. Okay, so how did you learn about the performance tonight? Actually, my partner in crime over here, who's being very shy, is Greek, and we go to a lot of Greek things, and he was like, this is an amazing pianist, we have to go see this. I was like, I'm game, let's go. Well, we're glad you're here, and we hope you enjoy the second half of the performance. Great, thank you very much. Thank you.
with me is Mrs. Georgia Mitchell, longtime benefactor for music in Greek music in the Chicago area, and we just wanted to get her impressions on tonight's performance. In the words of ancient Greece, I'm blown away, truly blown away. The music, albeit very contemporary, took you to another level. Costandinos is someone that should be heard. I'm sorry there weren't more people to support our Greek culture, first of all, because we really need to get it out there. But the music was phenomenal. The electronic was phenomenal. And I'm surprised, because we know Hadzidakis for the music, contemporary music he writes, which he is contemporary. But what I heard tonight was really top-level music. Είμαστε εδώ στο Εθνικό Ελληνικό Μουσείο με την Γενική Πρόξενος του Σικάγου, η κυρία Ιωάννα Ευθυμιάδου, και θέλουμε να την ρωτήσουμε για τις εντυπώσεις της για την συναυλία που μόλις ακούσαμε του κύριου Κωνσταντίνου Παπαδάκη. Ευχαριστώ. Ήταν μια ευκαιρία ακόμη να έχουμε μια εκδήλωση στις καινούργιες εγκαταστάσεις του Εθνικού μας Μουσείου, του National Hellenic Museum, και είχαμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε έναν Έλληνα πιανίστα, πολύ σημαντικό, τον Κωνσταντίνο Παπαδάκη, που ζει αυτόν τον καιρό μάλιστα στην Αμερική, στη Βοστόνη, και μουσικές είτε από Έλληνες συνθέτες, αρκεί να αναφέρω μόνο Σκαλκότα και Χατζηδάκη, ή από ξένους συνθέτες εμπνευσμένες από την Ελλάδα. So that was a really rare opportunity to have an important event in the new building of the National Hellenic Museum here in Greektown, and have a very renowned Greek pianist, Kostadinos Papadakis, performing Greek music or music inspired from Greece. Actually, the title of the event, Impressions from Greece, is really telling. It was a very good event, and I'm sure that all our friends, Americans, Greeks, and Greek Americans really get the feeling of Greece, the feeling that I really shared. Thank you very much. Thank you very much. Any other impressions, thoughts about the new museum or the performance? Well, what can I say? I can say that it proved that this is a place where we can have lots of events, multicultural events, like we say, and we need just our imagination and will to work together, which I think we all have, and make it one of the homes of Greeks, Greek Americans in Chicago. Βρισκόμαστε με την Διευθύντρια του Προγράμματος Νεοελληνικών Σπουδών στο Πανεπιστήμιο του Illinois, University of Illinois, την Μαρίνα Τερκουράφη, και θέλουμε να σας ρωτήσουμε για το πρόγραμμα και την βραδιά και τις εντυπώσεις σας. Οι εντυπώσεις μου είναι καταπληκτικές. Αυτό που με εντυπωσίασε ιδιαίτερα, γιατί την ίδια συναυλία είχαμε πριν δύο μέρες στην Ουρμπάνα και τότε πρώτο άκουσα τη μουσική, οπότε είχα την ευκαιρία ήδη να την ακούσω. Απόψε αυτό που με ιδιαίτερα μου άρεσε ήταν η ανταπόκριση του κοινού, το οποίο με πολύ προσοχή άκουσε τα κομμάτια και ένιωθα ότι είχαν μεταφερθεί σε μια άλλη διάσταση, γιατί είναι κομμάτια που το ζητάνε αυτό και το κοινό ανταποκρίθηκε. Νομίζω ήταν πάρα πολύ και εντυπωσιακό τα κομμάτια και βέβαια η ερμήνευση. Οπότε τα λόγια δυστυχώς δεν μπορούν να τα
ας πούμε, να το περιγράψουν. Πες μας λίγο για το πρόγραμμα των νεοελληνικών σπουδών. Ξέρω ότι έχεις κάνει μεγάλες προσπάθειες και θέλουμε να ακούσουμε για την πρόοδο και τα σχέδια του προγράμματος. Το πρόγραμμα νεοελληνικών σπουδών στο Πανεπιστήμιό μας, το University of Illinois at Urbana-Champaign, ξεκίνησε πριν 4 χρόνια και ξεκίνησε με μια αποστολή αρκετά φιλόδοξη να φέρει τον ελληνικό πολιτισμό, τον νέο ελληνικό πολιτισμό στο Illinois, ενώντας όχι μόνο το campus της Urbana-Champaign, αλλά ολόκληρη την πολιτεία και ιδιαίτερα το Σικάγο που υπάρχει πολύ μεγαλύτερη κοινότητα. Και με αυτή την αποστολή θεωρούμε ότι δεν πρέπει να περιοριστούμε απλά σε ακαδημαϊκές δραστηριότητες. Στα πλαίσια των ακαδημαϊκών δραστηριοτήτων δεν πρέπει να περιοριστούμε απλά στη γλώσσα, ώστε προσφέρουμε και μαθήματα ελληνικής γλώσσας για τους φοιτητές του Πανεπιστημίου. Αυτή τη στιγμή προσφέρουμε ένα μάθημα κινηματογράφου. Παλιότερα προσφέραμε ένα μάθημα για την πολιτική και την ιστορία της Ανατολικής Μεσογείου και των Βαλκανίων και της Ελλάδας. Και πέρα από τις ακαδημαϊκές δραστηριότητες, θεωρούμε ότι η αποστολή μας είναι να βοηθήσουμε και τους Έλληνες της Αμερικής και τους μη Έλληνες που δεν ξέρουν την σύγχρονη η Ελλάδα, να δουν όλη την παραγωγή που βγαίνει από τη σύγχρονη Ελλάδα, την καλλιτεχνική παραγωγή, την πνευματική παραγωγή, και με αυτό εννοώ και την μουσική που ακούσαμε απόψε, το φεστιβάλ κινηματογράφου που κάναμε πρόγραμμα, ενώ τις τέχνες, όλα αυτά νομίζω ότι ένα πανεπιστημιακό πρόγραμμα πρέπει να τα συμπεριλάβει και σιγά σιγά το καταφέρνουμε. Η συνεργασία μας με το μουσείο αυτή δεν ήταν η πρώτη. Έχουμε παλιότερα συνεργαστεί για ομιλίες, αλλά ήταν η πρώτη φορά που φέραμε μια διαφορετική παράσταση με την έννοια της μουσικής. Θέλω να σας δώσω τα συγχαρητήρια, γιατί νομίζω ότι από ό,τι μας είπατε, λόγω των διαστάσεων του προγράμματος, μου φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ δουλειά, αλλά νομίζω αυτό το πρόγραμμα με τις διαστάσεις μάλλον θα έχει κινήσει αρκετό ενδιαφέρον από όχι μόνο τους ενδιαφερόμενους για την ελληνική γλώσσα, αλλά όπως είπατε για το πολιτισμό, για τις τέχνες κτλ. Είναι γεγονός. Μου έκανε εντύπωση ότι στο πρόσφατο φεστιβάλ κινηματογράφου που είχαμε, κάποιοι από το κοινό μου είπαν ότι ήταν η πρώτη φορά που έβλεπαν ελληνικό φιλμ, ελληνική ταινία. Δεν είχαν δει ποτέ στη ζωή τους, γιατί ούτε φαίνονται εδώ στον κινηματογράφο και αν δεν είσαι Έλληνας δεν έχεις και το κίνητρο ίσως να τα δεις. Και πραγματικά αισθάνομαι ότι με αυτό το πρόγραμμα εμπλουτίζουμε την πολιτιστική ζωή του τόπου εδώ. Και πρέπει να πω ότι ακριβώς επειδή η ανταπόκριση και της κοινότητας στην Champaign, έχουμε πολύ κόσμο που δεν είναι φοιτητές και έρχονται στις εκδηλώσεις μας, και των φοιτητών οι οποίοι συνέχεια ζητούν περισσότερα μαθήματα, πιο προχωρημένα μαθήματα, είμαστε τώρα στη θέση να προσλάβουμε τον πρώτο μας λέκτορα, το πρώτο πλήρους απασχόλησης, full-time καθηγητή που θα διδάσκει ελληνικά στο πανεπιστήμιο μας. Και αυτό για μας είναι μεγάλο βήμα και ελπίζουμε ότι θα βοηθήσει να ριζώσουν οι ελληνικές σπουδές, οι νέο ελληνικές σπουδές στο Πανεπιστήμιο του Ιλινόη. Συγχαρητήρια. Δηλαδή, όλοι οι κόποι σας τώρα φαίνεται ότι φέρνουν καρπούς. Οπότε θέλω να σας ρωτήσω τι μπορούμε εμείς σαν κοινότητα, σαν Έλληνες του Σικάγου, να σας βοηθήσουμε, γιατί νομίζω ότι είναι πάρα πολύ αξιόλογο η προσπάθεια. Και εντάξει, νομίζω είσαστε όχι και πολύ μακριά, αλλά δεν είσαστε, ας πούμε, δίπλα μας, και όπως είπες ότι είναι πάρα πολλοί Έλληνες και Ελληνοαμερικανοί, και νομίζω ότι τέτοιο πρόγραμμα χρειάζεται τη συμμετοχή πολλών ατόμων, και τι μπορούμε εμείς σαν κοινότητα του Σικάγου να σας βοηθήσουμε στις προσπάθειες σας. Ναι. Πρέπει να πω ότι δεν είναι σύμπτωση το ότι το πρόγραμμα υπάρχει στο Ιλινόι. Το Ιλινόι έχει από τις αρχαιότερες ελληνικές κοινότητες στην Αμερική, αλλά δεν έχει ακόμα ένα ολοκληρωμένο ακαδημαϊκό πανεπιστημιακό πρόγραμμα για νεοελληνικές σπουδές. Είναι long overdue, όπως λέμε. Είναι καιρός να πραγματικά να ριζώσει. Έχουν γίνει προσπάθειες κατά καιρούς, αλλά αυτό που, όπως είπα, που ξεκινήσαμε είναι αρκετά φιλόδοξο και κάτι τέτοιο δεν έχει ξαναγίνει. Αυτό λοιπόν που μπορεί να κάνει η κοινότητα
κοινότητα για να μας βοηθήσει σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Επίσης θέλω να προσθέσω ότι μπορεί να υπάρχει αίσθηση ότι η μεγαλύτερη μερίδα του ελληνισμού είναι στο Σικάγο, όμως η μεγαλύτερη μερίδα του νέου ελληνισμού είναι στην Urbana-Champaign, διότι πάρα πολλοί φοιτητές της ελληνικής κοινότητας, επειδή είμαστε το μεγαλύτερο κάμπους και το πιο σημαντικό του Πανεπιστημίου του Ιλινόη, έρχονται στην Urbana-Champaign για τις σπουδές τους. Είναι και η ευκαιρία τους να βρίσκονται και κοντά και μακριά από το σπίτι. Και έτσι έχουμε τη νέα γενιά, την έχουμε πολύ κοντά μας στην Urbana-Champaign. Αυτό που θα θέλαμε θα είναι και οι άλλες γενιές να έρχονται στις εκδηλώσεις μας και να βοηθήσουν, να συνειδητοποιήσουν ότι αυτή την προσπάθεια την έχει στηρίξει μέχρι τώρα αποκλειστικά το Πανεπιστήμιο, το οποίο τη στηρίζει ακριβώς γιατί βλέπει ότι εμπλουτίζει τη ζωή του Πανεπιστημίου, όχι μόνο της ελληνικής κοινότητας, αλλά και των υπολείπων. Για να συνεχιστεί όμως πέρα από τα 4-5 χρόνια που έχουμε εξασφαλίσει ως τώρα, θα χρειαστεί πραγματικά η συνδρομή της κοινότητας και η υλική και η ηθική. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Τερκουράφη, που είσαστε μαζί μας απόψε και ελπίζω, σας ευχόμαστε ό,τι καλύτερο για το πρόγραμμα, την επιτυχία του και για το μακροπρόθεσμα όραμα του προγράμματος. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσφορά σας. Ευχαριστώ και εγώ και θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συντελεστές που έκαναν δυνατή την απόψινη συναυλία, που επίσης δεν θα τα είχαμε καταφέρει. Δηλαδή αυτές οι προσπάθειες πραγματικά χρειάζονται πολλούς συντελεστές και αυτό είναι το καλό που καταφέραμε αυτή τη φορά και ελπίζω να το ξανακάνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε εδώ στο Εθνικό Ελληνικό Μουσείο. Μόλις τελείωσε η καταπληκτική συναυλία του κύριου Κωνσταντίνου Παπαδάκη, ο οποίος ήρθε από την Βοστόνη, όπου είναι καθηγητής, να μας δώσει μια καλή γεύση ορισμένων κομματιών από την Ελλάδα και από συνθέτες που έχουν έμπνευση την Ελλάδα. Οπότε μπορείς να μας πεις τις εντυπώσεις σας για την απόψινή βραδιά. Εντυπώσεις μου. Από το κοινό, εννοείς? Ναι, το κοινό και την προσωπική σου έμπνευση των κομματιών. Δηλαδή... Το σχέδιο ήταν να βάλουν με κάποια κομμάτια τα οποία θα είναι ή από Έλληνες συνθέτες ή από συνθέτες που έχουν εμπνευστεί από ελληνικά θέματα. Με αυτόν τον τρόπο εγώ μπόρεσα και ζήτησα από κάποιους συνθέτες επώνυμους όπως ο Μάτζιο να γράψουν κάποια κομμάτια και νομίζω σήμερα μπόρεσα να δείξω στο κοινό τη μεγάλη γκάμα που υπάρχει στη μουσική και στην Ελλάδα του σήμερα και γενικώς τη γκάμα της δυνατότητας που έχει το πιάνο σαν όργανο.
Είτε είναι ο παραδοσιακός τρόπος παίξηματος, είτε τα extended techniques, ή με τα ηλεκτρονικά που χρησιμοποίησα. Και νομίζω, σαν ολοκληρωμένο πρόγραμμα, είναι λίγο... δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Και νομίζω ότι το κοινό ανταποκρίθηκε. Ακριβώς. Νομίζω ότι σαν μέλος του κοινού, το μόνο που μπορώ να πω ήταν ότι ήταν πάρα πολύ εντυπωσιακό, κυρίως το δεύτερο κομμάτι, δεύτερο μέρος. Και τα κομμάτια αυτά, βέβαια, εγώ δεν είμαι μουσικός ή δεν είμαι ειδικός στην μουσική, αλλά νομίζω όλα τα κομμάτια, αλλά ιδιαίτερα τα, νομίζω ήταν του Μπουρμπουδάκη και του Μάτζιου, ήταν φοβερά, και νομίζω η έμπνευσή σας ήταν εξίσου φοβερή. Δεν ξέρω τι μπορώ να πω, αλλά ήταν, μας άφησε νομίζω όλους πάρα πολύ ενθουσιασμένους, και σας δίνουμε τα θερμά συγχαρητήρια μας. Ευχαριστώ που με είχατε. Τώρα, πώς διάλεξες ακριβώς αυτά τα κομμάτια, γιατί νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ ιδιαίτερα και μου φάνηκαν πάρα πολύ δύσκολα να τα παίξεις. Όπως σου είπα, με αυτό το σχέδιο που κάναμε με τη Μαρίνα μερικούς μήνες πριν, είχα τη δυνατότητα να μαζέψω κομμάτια από διάφορους, είτε Έλληνες συνθέτες, είτε Αμερικάνους συνθέτες, είτε από Βραζιλιάνους φίλους μου, και μπόρεσα με αυτόν τον τρόπο, είχα την τύχη να διαλέξω αυτά που νομίζω είναι και αντιπροσωπευτικά και που θα ήταν η σειρά για το κοινό. Το ένα πώς θα διαδεχτεί το άλλο. Και νομίζω ήταν ο Χατζηδάκης, ας πούμε, που είναι μεγάλο έργο. Νομίζω αυτό ήταν η αφετηρία ο Χατζηδάκης να διαλέξω τα υπόλοιπα. Νομίζω το άλλο κομμάτι που μου άρεσε πάρα πολύ ήταν αυτό του Grossman, νομίζω στο πρώτο μέρος. Και αυτό βέβαια είχε ελληνική έμπνευση, αλλά νομίζω ήταν εξίσου σύγχρονο και λίγο, βέβαια, πολύ ασυνήθιστο. Δεν ξέρω αν έχεις κάποια σχόλια για αυτό το κομμάτι. Το έργο του Grossman το έβγαλα πολλές φορές από το πρόγραμμα για το λόγο ότι είναι δύσκολο, όχι για μένα. Για μένα είναι δύσκολο μουσικά, αλλά είναι δύσκολο για το κοινό. Είναι αυτή η εικόνα, η άχρονη εικόνα της Περσεφόνης. Είναι πολύ λυπημένο κομμάτι. Και είναι από τα κομμάτια που είναι πολύ δύσκολο να κρατήσεις το κοινό. Και χάρηκα σήμερα, γιατί πολλοί μου είπαν ότι τους άρεσε. Ήταν κάτι που φοβόμουν. Και το έβγαζα και το ξανάβαζα, γιατί μου αρέσει το έργο. Και το έγραψε για αυτή τη συναυλία. Και χάρηκα. Για σένα δηλαδή. Για μένα και για αυτό το contemporary piano 4 που κάναμε. Νομίζω για μένα προσωπικά το πιο δύσκολο κομμάτι ήταν το πρώτο του Σκαλκότα. Δεν ξέρω αν έχεις κάποια σχόλια. Ο Σκαλκότας είναι δύσκολος. Ο τρόπος που γράφει είναι εντελώς αντιπιανιστικός. τεχνικά. Η μουσική του Σκαλκότα είναι δύσκολη, μουσικά είναι εύκολη, αλλά για να την προσεγγίσει κανείς είναι δύσκολη. Δεν ξέρω αν η σουίτα που έπαιξα σήμερα ήταν ελληνικής καταγωγής. Είναι από τα τελευταία του έργα η σουίτα. Αλλά είναι από τα αγαπημένα μου έργα. Εντάξει, πώς εμείς τώρα που σας ακούσαμε και νομίζω μας κίνησε στο ενδιαφέρον, πώς μπορούμε να παρακολουθήσουμε την καριέρα σου, τα κομμάτια που έχεις παίξει, που μπορούμε να τα ακούσουμε, να τα αγοράσουμε κτλ. Γιατί νομίζω όταν το κοινό έχει κάποια επαφή με έναν καλλιτέχνη, νομίζω από εκεί και πέρα θέλει, ας πούμε, να τον παρακολουθεί. Είμαι της ιδέας ότι
τα κονσέρτα είναι πολύ καλύτερη εκπροσώπηση από το CD ή βίντεο. Έβγαλα μόλις ένα καινούριο CD με έργα list, το οποίο υπάρχει στο εμπόριο. Και νομίζω η καλύτερη ευκαιρία είναι όταν θα ξαναέρθω για το κοινό θα είναι καλύτερο να... Δηλαδή νομίζω ότι μας έδωσες κάποια υπόσχεση ότι θα ξαναρθείς και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο νέο. Δεν ξέρω αν είναι η πρώτη φορά σας στο Σικάγο. Τώρα νομίζω σας έχουμε υιοθετήσει και νομίζω θα σας περιμένουμε με ακόμα περισσότερους στο κοινό και νομίζω ο ενθουσιασμός που κίνησες απόψε θα μεταφερθεί στις επόμενες συναυλίες και θέλω να σας ευχαριστήσω από την κοινότητα του Σικάγου, το πρόγραμμα των Ελληνικών Παλμών και θέλω να σας ευχηθούμε ό,τι καλύτερο στην καριέρα σας και στη συνέχεια. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ και εγώ.